Εδώ είμαστε κυρίες και κύριοι και καλωσορίζω τώρα τον δικηγόρο Παραρίο Πάγο, τον Βίκτορα Τσιλώνη που είναι μαζί μας. Κύριε Τσιλώνη, καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας, χαίρομαι πολύ που είμαστε και πάλι μαζί. Κύριε Τσιλώνη, ο λόγος, η αφορμή μάλλον που σας κάλεσα είναι επειδή κυκλοφόρησε στο διαδίκτυο ένα άρθρο, να το πω, μια τοποθέτησή σας να το πω, για το τι πρέπει να γίνει για αυτές τις τραγωδίες οι οποίες υφίστανται, ακολουθείται η δικαστική οδός, αλλά δεν προωθούνται τα πράγματα με την σβελτάδα, να το πω, έτσι ώστε και οι οικογένειες των αδικοχαμένων θυμάτων να νιώσουν ότι υπάρχει κάποια δικαίωση, αλλά και πραγματικά και ο απλός κόσμος, η κοινή γνώμη, η οποία συγκλονίζεται παγκόσμια, θα έλεγα, όταν μαθαίνει για τέτοιες τραγωδίες, να αισθανθεί ότι τα πράγματα γίνονται έτσι όπως πρέπει να γίνονται και ακολουθείται ο δρόμος της δικαιοσύνης όπως πρέπει να ακολουθηθεί. Μάλιστα. Είναι γεγονός ότι μετά το Μάτι αλλά και τα Τέμπη. Αυτά τα δύο τα συνδυάσατε έτσι προφανώς γιατί είναι πάρα πολύ μεγάλες τραγωδίες. Ναι. Και γιατί συγκλώνησαν την ελληνική κοινή γνώμη τα τελευταία χρόνια και αποτελούν συλλογικά δυστυχήματα κατά την ευρεία έννοια, γιατί κατά την στενή νομική έννοια όπως περιγράφουμε, ακόμα και ένα ατύχημα όπως έγινε στο σχολείο στις Σέρρες μπορεί να συνιστά συλλογικό ατύχημα. Έτσι όπως η περίπτωση χθεσινή με το ΙΚΑΒ, που ερευνητέα βέβαια, έτσι, φέρεται ότι υπάρχουν ευθύνες εκεί πέρα. Από το πρώτο ρεπορτάζ αυτό φαίνεται να υποδεικνύουν. Ναι, η αλήθεια είναι ότι δεν το ξέρω καλά το θέμα, αλλά ξέρω, ξέρω ότι σε τέτοια πράγματα πρέπει πολύ γρήγορα να διερευνώνται όλα, τα πάντα. Ακριβώς, η μελέτη γράφτηκε από εμένα, τον Νικόλα Αποστολίδη και τον Ετιέν Ροζεντάλ, έναν Γάλλο δικηγόρο, φιλέλληνα, ο οποίος ασχολήθηκε την δεκαετία του 90 στη Γαλλία με τα ζητήματα αυτά, γιατί στη Γαλλία την δεκαετία του 90, το 94 υπήρξε αντίστοιχο μεγέθους και τάξη ατύχημα με αυτό τον Ντεμπόν έξω από το Παρίσι, στο οποίο σκοτώθηκαν περίπου 54 άνθρωποι. Mm-hmm. Και είχε και πάρα πολλούς τραυματίες προφανώς. Και αυτό στάθηκε αφορμή να αλλάξει κάτι μετά. Αυτό στάθηκε αφορμή ώστε να δημιουργηθεί ένα γαλλικό μοντέλο, το οποίο βασίζεται στο πρώτο να στηρίξει τα θύματα αυτά και νομικά και ηθικά και ψυχολογικά, ώστε να έχουν δικαίωση. Δηλαδή τα θύματα σήμερα, σύμφωνα με την ελληνική νομοθεσία, δεν έχουν, όχι τα θύματα, οι οικογένειες των θυμάτων. Ή και τα θύματα ενδεχομένως, κάποιοι που τραυματίστηκαν ή πέρασαν όλο το σοκ. Δεν είναι όλοι οι άνθρωποι που έφυγαν από τη ζωή. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι δεν υποστηρίζονται με κάποιες δομές, μέσα από κάποιον τρόπο. Ως τότε δεν υπήρχε κάποια συγκεκριμένη δομή. Και για τη Γαλλία λέτε. Ναι, τώρα. Ναι, και αυτό που αναπτύχθηκε στη Γαλλία μετά το ατύχημα του 1994 ήταν να γίνουν κάποια σωματεία και κάποιες συλλογικές ενώσεις ανθρώπων που θα το στηρίξουν. Εμείς πήραμε αυτό το μοντέλο, το μελετήσαμε, λάβαμε υπόψη μας πολύ σοβαρά την ελληνική πραγματικότητα, τα προβλήματα που έχουν στην Ελλάδα τα σωματεία και αυτές οι ενώσεις οι άτυπες και το πόσο συγγενή και προβληματικά είναι όπως όλοι ξέρουμε από τη γειτονιά μας μέχρι το Δήμο μας μέχρι τη χώρα μας ολόκληρη. Και καταλήξαμε στη μεταμόρφωση αυτού του μοντέλου και στην πρόταση να γίνει μια ανεξάρτητη διοικητική αρχή. Μέτρα τη Θεσσαλονίκη. Μέχρι στιγμής, ξαναλέω το ερώτημά μου, μήπως δεν κατάλαβα, τι γίνεται με όλες αυτές τις περιπτώσεις. Δεν υπάρχει δηλαδή ένας φορέας να συντονίσει το τι πρέπει να γίνει. Δεν υπάρχει φορέας. Στα Τέμπη, από όσο ξέρουμε από τη δημοσιότητα, υπάρχει κάποιο σωματείο, εάν δεν κάνω λάθος, με επιφύλαξη όσων έχω διαβάσει, το οποίο έχουν συστήσει τα θύματα και προσπαθεί να τους εκπροσωπήσει. Δεν υπάρχει όμως ένας επίσημος φορέας. Και τα θύματα, εκτός από το ψυχολογικό και το ηθικό τεράστιο μέτωπο που έχουν να αντιμετωπίσουν, έχουν και το νομικό, το οποίο είναι ουσιαστικά 6 δικαστήρια. Δηλαδή κάποιος ο οποίος θα ξεκινήσει και θα κάνει αστικά και ποινικά τη διαδικασία ή διοικητικά, θα έχει κατά πάσα πιθανότητα 3 δικαστήρια μέχρι να φτάσει στον Άριο Πάγο, εάν είναι πολιτικό και αστικό. Ενώ αν υπάρξει αυτή η ανεξάρτητη διοικητική αρχή, τι θα γίνει πιο καλά, πιο σωστά? Πρώτον, το πρώτο πράγμα που θα γίνει θα είναι να γίνει μια πιο σωστή διερεύνηση. Είδαμε και από το ΜΑΤΙ και από τα Τέμπη την προσπάθεια των εκάστοτε κυβερνήσεων να αντιμετωπίσουν αυτό το πρόβλημα με τη σύσταση επιτροπών, οι οποίες δέχτηκαν αμέσως πειρά και βολές γιατί ήταν προσωρινές. Γιατί τα μέλη μπορεί υπενήσεστε ότι μπορεί ο πολίτης να βάλει στο μυαλό του ότι μπορεί να υπάρξει οποιαδήποτε είτε καθυστέρηση επίτηδες λόγω χρονικής συγκυρίας εκλογών ή οτιδήποτε, είτε συγκάλυψης, είτε οτιδήποτε που να μας προβληματίζει. Και αυτό και το προσωρινό του πράγματος, έτσι, ότι γίνεται μια επιτροπή
αποφασίζουν κάποιοι ποιοι θα είναι τα μέλη, μπορεί κάποιοι να είναι πρώην μέλη του τάδε οργανισμού ή του δίνα φορέα, αυτό να μην αρέσει σε κάποιους, να δημιουργεί αμφιβολίες ή σκιές, γενικά να υπάρχουν προβλήματα. Και στις δύο περιπτώσεις λοιπόν που απασχόλησαν την κοινή γνώμη τα τελευταία χρόνια, είδαμε ότι δεν μπορούσε να βγει ένα πόρισμα το οποίο θα βοηθούσε τις δικαστικές αρχές, οι οποίες φυσικά έχουν τον τελικό λόγο στη δικαστική πορεία μιας υπόθεσης. Πάντως ακούμε όπως η ελληνική λύση κόμματα έτσι προεκλογικά να λένε όχι τόσες ανεξάρτητες αρχές. Εδώ εσείς λέτε να προσθεθεί άλλη μία. Η απάντηση σε αυτό προφανώς δεν είναι άσπρο ή μαύρο. Θέλουμε πολλές ανεξάρτητες αρχές εφόσον κάνουν σωστά τη δουλειά τους. Αν δεν κάνουν σωστά τη δουλειά τους, δεν θέλουμε καμία. Ναι, αλλά το θέμα είναι αυτό που άκουγα από τον κύριο Βελόπουλο, δεν ξέρω πόσο ισχύει, είναι ότι πληρώνονται πολύ. Είναι μεγάλο το κόστος του να έχουν συσταθεί και να λειτουργούν ανεξάρτητες αρχές. Οι ανεξάρτητες αρχές, οι οποίες να πούμε ότι έχουν επιδείξει κάποιες από αυτές πολύ σημαντικό έργο, όπως ο συνήγορος του πολίτη, στον οποίο μπορούν να καταφύγουν οι πολίτες εξοδικαστικά. Πολύ συχνά με συνδρομή δικηγόρου, γιατί βοηθάει να περιγραφεί αναλυτικότερα και καθαρότερα μια υπόθεση, αλλά δεν είναι απαραίτητο αυτό. Έχει δώσει πάρα πολλές λύσεις, εκατοντάδες χιλιάδες λύσεις όλα αυτά τα χρόνια σε πολίτες. Ακόμα και σε εμάς που έρχονται άνθρωποι στα δικηγορικά γραφεία, πολλές φορές εξοδικαστικά. Άρα λέτε ότι μια τέτοια σύσταση ανεξάρτητης διοικητικής αρχής διερεύνησης, λέτε συλλογικών δυστυχημάτων, δεν θα είναι το θέμα με το ΕΚΑΒ, παραδείγματος χάρη, δεν θα είναι ένα τέτοιο. Το γαλλικό μοντέλο έχει προβάλει ότι το συλλογικό δυστύχημα μπορεί να αφορά και μόνο έναν άνθρωπο, εφόσον βρίσκεται μέσα στη δημόσια σφαίρα. Ακόμα και στο ιδιωτικό χώρο, δηλαδή ένα ατύχημα που θα γίνει σε έναν ιδιωτικό χώρο, συναυλιακό χώρο, μπορεί να θεωρηθεί συλλογικό δυστύχημα ακόμα και αν υπάρχει μόνο ένα θύμα. Επομένως, η αρχή θα ήταν επιφορτισμένη και με ίσονος, να το πω εντός εισαγωγικών σημασίας, γεγονότα και ατυχήματα. Επειδή είστε δικηγόρος με μεγάλη εμπειρία, όμως πείτε μου, ποιοι είναι αυτοί που στελεχώνουν αυτές τις ανεξάρτητες αρχές, γιατί κάποιες φορές δεν λειτουργούν έτσι ανεξάρτητα, μήπως πρέπει να αλλάξει θεσμικά το πώς συστήνονται αυτές οι αρχές? Αυτό θα πρέπει να αλλάξει βάση νόμου. Έχουμε ήδη όμως και παραδείγματα και με την Ανεξάρτητη Αρχή Διαφάνειας, θα ξαναπώ, και με την Αρχή Προστασίας Προσωπικών Δεδομένων και με το Συνήγορο του Πολίτη, ότι έχουν έργο και επιδεικνύουν έργο. Τα μέλη διορίζονται των ανεξάρτητων αρχών? Τα μέλη, από όσο ξέρω, διορίζονται. Ο Πρόεδρος διορίζεται. Αυτό γνωρίζω. Mm-hmm. Είναι δηλαδή κυβερνητική επιλογή ή μπορεί να είναι και θέμα της Βουλής. Να υπάρχει μια επιλογή κοινή συνενέση υποψηφίου. Ενδιαφέρον ρεπορτάζ αυτό, το πώς γίνονται οι ανεξάρτητες αρχές, γιατί και η λέξη ανεξάρτητη από μόνη της έτσι είναι προβληματική, γιατί όλοι ανεξάρτητοι είναι και κανένας δεν είναι ανεξάρτητος στο τέλος. Κοιτάξτε, πάντα να πούμε ότι αυτό με τις ανεξάρτητες εσείς και τις ανεξάρτητες με τα δημοκρατικά και με τα ελευθερίες έχουμε ένα θέμα γενικά. Πολλές φορές ακούμε στην Ελλάδα ότι το δημόσιο δεν λειτουργεί και γιατί δεν έχουμε ιδιωτικό τομέα. Και εκεί, όπως είπατε και στην περίπτωση ελληνικής λύσης με τον κύριο Βελόπουλο, η απάντηση δεν είναι άσπρο και μαύρο, γιατί μπορούμε να πάμε στην Νορβηγία και να πούμε τι ωραία που λειτουργεί το δημόσιο και να μετά να γυρίσουμε και να πούμε γιατί να έχουμε περισσότερο ιδιωτικό τομέα και να μην έχουμε ένα δημόσιο σαν της Νορβηγίας. Το πάνω δηλαδή είναι ο ανθρώπινος παράγοντας, μια ανεξάρτητη αρχή η οποία θα είναι στελεχωμένη σωστά. Θα έχει τους σωστούς ανθρώπους με όραμα και όρεξη να προσφέρουν έργο. Εντάξει, τώρα σας ακούει ο κόσμος και λέει μπράβο, πολύ ωραίο παραμύθι αυτό που τους βρήκατε όλους αυτούς που θα λειτουργούν σωστά κάτω από τέτοιες συνθήκες. Να μας τους δείξετε δηλαδή, γιατί θα είναι δακτυλοδεικτούμενοι οι άνθρωποι αυτοί που θα λειτουργήσουν έτσι. Πιστεύω ότι υπάρχουν. Είμαι σίγουρη ότι υπάρχουν. Δεν τους βάζουμε όλους τους ανθρώπους, όλους μας σε ένα τσουβάλι. Αλλά δυστυχώς δεν είναι η πλειοψηφία. Δεν είμαστε η πλειοψηφία. Ας το πούμε έτσι, ας ευλογήσουμε και λίγο τα γένια μας. Να πούμε και αυτό, πουθενά δεν είναι σε όλο τον κόσμο. Πολλές φορές νομίζουμε ότι στην Ελλάδα εδώ είμαστε η μειοψηφία και ότι σε όλο τον κόσμο υπάρχουν οι πλειοψηφίες που ούτε εκεί υπάρχουν. Mm-hmm. Ναι. Έτσι, μιλούσαμε για τα Τέμπη και είδαμε προχθές τι έγινε στην Ινδία. Εντάξει, η Ινδία είναι ένα βλέπουμε χανές τι κράτος. Γίνεται και στη Νέα Υόρκη, γιατί είναι και άλλα πράγματα, ναι. Έτσι, με τις πυρκαγιές, όπου δεν υπάρχει άμεση ευθύνη, αλλά τι περιβαλλοντική καταστροφή έχουμε. Αλλά εδώ βεβαίως είναι θέματα τα οποία σε εμάς, όσον αφορά τουλάχιστον και το Μάτι και τα Τέμπη, έχετε δίκιο που τα συνδυάζετε, είναι δύο δυστυχήματα που υπάρχουν σαφείς ευθύνες. Και ο κόσμος βλέπει, πέρασε τόσος καιρός από το Μάτι και βλέπουμε οι οικογένειες των θυμάτων
να λένε πόσοι βγαίνουν στον αφρό, σαν να μην έχουν συντελέσει σε τίποτα. Και πέρα από τη διερεύνηση, υπάρχει ένα τεράστιο κόστος νομικό για τους ανθρώπους αυτούς που θέλουν να βρουν δικαίωση. Αυτοί οι άνθρωποι, και αυτό που προτείνουμε είναι όχι να μην έχουν πρόσβαση στους συνηγόρους που θέλουν, ίσα ίσα το αντίθετο. Αν μπορεί ο καθένας να έχει όσους συνηγόρους θέλει. Αλλά πέρα από αυτή τη δυνατότητα που ούτως ή άλλως έχουν σήμερα, να υπάρχει μια δημόσια αρχή η οποία να μπορεί να συνδράμει με τους ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν αυτή την οικονομική δυνατότητα. Mm-hmm. Ή μπορεί να την έχουν τώρα, αλλά να μην την έχουν όταν φτάσει η υπόθεση στον αεροπάγο. Γιατί χάνονται και έτσι πάρα πολλές υποθέσεις. Πόσο γρήγορα μια τέτοια ανεξάρτητη διοικητική αρχή θα είχε φτάσει σε συμπεράσματα? Εξαρτάται από την υπόθεση. Υποθέσεις όπως στη ΣΕΡΕΣ ή με το ΕΚΑΒ ή κάτι άλλο που θα γίνει αντίστοιχα, μπορεί πολύ σύντομα και μέσα σε ένα μήνα, ανάλογα βέβαια με τους κανονισμούς που θα υπάρχουν και το πόσο τελεχωμένοι θα είναι, να βγάζει συμπεράσματα και να βγάζει μια γνωμοδότηση η οποία θα είναι μη δεσμευτική για το δικαστήριο, αλλά σίγουρα θα είναι πάρα πολύ βοηθητική. Τώρα εσείς έχετε στοιχειοθετήσει αυτή την πρόταση, θα την προωθήσετε κάπου? Ωραία, δημοσιοποιήθηκε, κουβεντιάζεται. Από εκεί και πέρα θα την προωθήσετε και σε κάποια. Τώρα είναι υπηρεσιακή κυβέρνηση. Από τη στιγμή που θα έχουμε κυβέρνηση, θα προωθηθεί στα αντίστοιχα υπουργεία? Προφανώς και θα προωθηθεί και θέλουμε να πιστεύουμε ότι θα τύχει θετική αντιμετώπιση, γιατί είναι μια πρόταση που την χρειάζεται η ελληνική κοινωνία. Στο δικηγορικό σύλλογο την έχετε υποβάλει? Όχι, γιατί δεν έχει. Δεν θα είχε νόημα να είναι και μια πιο συλλογική πρόταση? Εσείς την διαμορφώσατε, σύμφωνοι, αλλά να είναι περισσότερα άτομα που θα συνενωθούν στο να το προτείνουν. Είναι μια πάρα πολύ καλή ιδέα αυτή. Να πω ότι ήδη μετά την δημοσιοποίηση της πρότασης έχουμε λάβει πάρα πολλά σχόλια και από νομικά πρόσωπα και από φυσικά πρόσωπα. Ας πούμε, το γαλλικό μοντέλο θέλει μόνο τα φυσικά πρόσωπα να εκπροσωπούνται και λάβαμε ένα σχόλιο εχθές από μια σοβαρή εταιρεία ότι κοιτάξτε, εμείς είχαμε ένα τέτοιο περιστατικό στο οποίο υπήρχαν μόνο υλικές ζημιές και γιατί ας πούμε να μην ήμασταν και εμείς θεωρηθούμε θύματα όχι ενός δυστυχήματος, ενός ατυχήματος, γιατί η διαφορά μεταξύ του ατυχήματος και του δυστυχήματος είναι όταν υπάρχει βλάβη ή βλάβη σε άνθρωπο. Μάλιστα. Κύριε Τσιλώνη, εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ. Θα το ξαναδούμε προφανώς, θα το βρούμε αυτό μπροστά μας, με την έννοια ότι αν υποστηριχτεί από περισσότερα άτομα, μπορεί να τύχει και άλλη αντιμετώπιση και από την κυβέρνηση που θα προκύψει από τις επόμενες εκλογές. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν εδώ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Πιστεύω ότι όλα τα θύματα αξίζουν να έχουν τη δικαίωση που τους αρμόζει. Καλό μεσημέρι σας εύχομαι. Και εμείς κυρίες και κύριοι θα πάμε διάλειμμα, αλλά πριν από το διάλειμμα θα δούμε για αυτή την υπέροχη έκθεση που σας προσκαλώ, την έκθεση, πρώτη έκθεση κυκλικής οικονομίας, Forward Green, εδώ στην έκθεση, στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης και δωρεάν πάρκινγκ, αρκεί να βρείτε βεβαίως, θα βρείτε όμως, θα μπορέσετε να βρείτε και μπορείτε εντελώς δωρεάν να παρακολουθήσετε εξαιρετικές παράλληλες εκδηλώσεις, τραπέζια, κυκλική οικονομία, ενέργεια, τι γίνεται με τα απόβλητα. Εξαιρετικές, είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρεις ανθρώπους από κοντά ή με Skype να παρακολουθήσεις στην ίδια ώρα σε ένα σημείο, ανθρώπους με τους οποίους μπορείς να αναπτύξεις συνεργασία, ανθρώπους με τους οποίους μπορείς να μιλήσεις. Μοναδική ευκαιρία, μην τη χάσετε εσείς που κινήσετε όλοι γύρω από αυτό το χώρο της κυκλικής οικονομίας ή που θέλετε να μάθετε ή που ενδιαφέρεστε να μάθετε. Εδώ στους χώρους της ΔΕΘ, λοιπόν, αύριο στις 11 και 4 συντονίζω και εγώ ένα τραπέζι για την ενέργεια. Επόμενη χώρα είναι η Βουλγαρία. Θα δούμε λοιπόν το βίντεο και σε λίγο θα επιστρέψουμε με τον υποψήφιο δήμαρχο του Δήμου Παύλου Μελά, τον Γιώργο Λίτση. Η πρώτη διεθνής έκθεση κυκλικής οικονομίας Forward Green και το δεύτερο φεστιβάλ κυκλικής οικονομίας Θες Clean, Θες Green διοργανώνονται από τις 8 έως τις 10 Ιουνίου στο Διεθνές Εκθεσιακό και Συνεδριακό Κέντρο Θεσσαλονίκης ΔΕΘ HELL EXPO. Είναι πάρα πολύ σημαντικό στις μέρες μας να προωθήσουμε την ανακύκλωση και την κυκλική οικονομία. Η Ελλάδα χρειάζεται να κάνει πολύ περισσότερα πράγματα όσον αφορά την κυκλική οικονομία και την ανακύκλωση. Γι' αυτό και εμείς ξεκινάμε φέτος την πρώτη διοργάνωση της Διεθνούς Έκθεσης Κυκλικής Οικονομίας, τη Forward Green. Νομίζουμε είναι πάρα πολύ σημαντικό για να δώσουμε μια όθηση στην ανακύκλωση και στα ζητήματα της κυκλικής οικονομίας. Όπως γνωρίζετε, η κυκλική οικονομία είναι ένα νέο μοντέλο παραγωγής και κατανάλωσης, που όσον αφορά υπάρχοντα υλικά και προϊόντα προωθεί την επαναχρησιμοποίηση, την ανακύκλωση, την βελτιστοποίηση της διάρκειας ζωής των προϊόντων με σκοπό να μειώσουμε μέχρι μηδενικού στόχου τα απόβλητα.
Άρα λοιπόν για μας είναι πάρα πολύ σημαντικό. Έχουμε τιμόμενη χώρα τη Βουλγαρία, 32 συμμετοχές από τη Βουλγαρία, 138 από την Ελλάδα, πολλές χώρες παρούσες και δύο μεγάλα γεγονότα, το φόρουμ της κυκλικής οικονομίας που θα γίνει κατά τη διάρκεια του τριημέρου και το φεστιβάλ κυκλικής οικονομίας που συνδιοργανώνουμε με τον Δήμο Θεσσαλονίκης. Είναι αξιέπαινη η προσπάθεια της DEF HEL EXPO για τη διοργάνωση αυτής της έκθεσης Forward Green. Η κυκλική οικονομία δεν είναι μόδα, είναι απέτηση των καιρών. Είναι πάρα πολύ ενθαρρυντικό ότι όσο περνά ο καιρός συζητούμε όλο και περισσότερο για θέματα κυκλικής οικονομίας. Η μετάβαση από το παραγωγικό μοντέλο παράγω-καταναλώνω στο μοντέλο παράγω-καταναλώνω-ανακυκλώνω και επαναχρησιμοποιώ είναι πάρα πολύ σημαντικό όχι μόνο για την Ελλάδα, αλλά για την απεξάρτηση γενικότερα της Ευρώπης από τις χώρες προμηθευτές. Είναι όμως πέρα από μια ανάγκη, είναι και τρόπος για να δημιουργηθούν και νέες θέσεις εργασίας, αλλά και ανάπτυξη στην όλη περιοχή. Η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας τα τελευταία 6 χρόνια έχει ένα στρατηγικό σχέδιο για την ανάπτυξη και την ενίσχυση των πρωτοβουλειών, οι οποίες απαιτούνται από επιχειρηματίες αλλά και από τους φορείς, για να έχουμε καλές πρακτικές για να τις εφαρμόσουμε και εδώ στην Κεντρική Μακεδονία. Και με το νέο ΕΣΠΑ το 2021-2027 θα χρηματοδοτήσουμε και ιδιωτικές πρωτοβουλίες και φορείς και την αυτοδιοίκηση. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να είναι έτοιμοι όλοι αυτοί οι φορείς και αυτοδιοίκηση, έτσι ώστε να εξαντλήσουμε τα περιθώρια που έχουμε και να χρηματοδοτήσουμε υποδομές που είναι απαραίτητες για το μέλλον της περιφέρειάς μας. Η DEF HEL EXPO για πρώτη χρονιά κάνει την έκθεση κυκλικής οικονομίας, το οποίο είναι μια πρωτοπόρα έκθεση. Και θα δείτε ότι αυτή η έκθεση θα έχει πολύ μελλοντικό χαρακτήρα, γιατί πλέον η ανακύκλωση θα είναι το α και το ω και στους πολίτες και στους αιρετούς που θα εκπαιδευτούν για τα νέα πρότυπα. Και αυτή η σύμπραξη που θα έρθει φέτος η τιμόμενη χώρα, η Βουλγαρία, και του χρόνου θα έρθει μια άλλη χώρα, όπως γίνεται και στη Διεθνή Έκθεση, θα μάθουμε και εμείς οι αιρετοί το τι γίνεται στο εξωτερικό, να πάρουμε τεχνογνωσίες, να πάρουμε ιδέες, αλλά και να ανταλλάξουμε και συναντήσεις διάφορες και με τον εσωτερικό και με την Ελλάδα, με διάφορους επιχειρηματίες που έχουν δραστηριότητα πάνω στο κομμάτι, αλλά και με αντιδημάρχους από όλες τις άλλες πόλεις της Ελλάδας, αλλά και από το εξωτερικό. Παράλληλα, να σας θυμίσω ότι πέρσι είχε γίνει η πρώτη κυκλική οικονομία, το Thes Green, Thes Clean, του Δήμου Θεσσαλονίκης, που γίνεται στο περίπτερο 16. Φέτος συνεχίζει πάλι στο περίπτερο 16 και του χρόνου θα δείτε μια συνεργασία Δήμου Θεσσαλονίκης και έκθεσης πολύ πιο δυναμική, πολύ πιο δραστήρια και πολύ πιο πρωτοπόρα. Στόχος του Φεστιβάλ Κυκλικής Οικονομίας είναι να εξοικειώσει πολίτες με τις πρακτικές της κυκλικής οικονομίας, βάζοντας στην καθημερινότητά τους τη φιλοσοφία του τριπτύχου, μείωση απορριμμάτων, επανάχρηση, ανακύκλωση υλικών.